Μας ρωτάτε καθημερινά πώς πρέπει να πλένουμε τις κουρτίνες μας. Μείνε για να ακούσεις. Πρώτο βήμα είναι να ξεκρεμάσουμε τις κουρτίνες και να τις τινάξουμε για να φύγει σκόνη. Στο δεύτερο βήμα βγάζουμε τα γαντζάκια εφόσον δεν είναι κουμποτά. Στο τρίτο βήμα τις διπλώνουμε χαλαρά και όχι σφιχτά ώστε να μην τσαλακωθούν μέσα στο πλυντήριο. Τις βάζουμε σε ένα πρόγραμμα πλύσης για ευαίσθητα ή αν υπάρχει ειδικό πρόγραμμα για κουρτίνες στους 20 με 30 βαθμούς Κελσίου το πολύ και πολύ σημαντικό χρησιμοποιούμε ένα ήπιο υγρό απορρυπαντικό. Αφού ολοκληρωθεί το πρόγραμμα τις βγάζουμε αμέσως από το πλυντήριο και τις κρεμάμε όσο ακόμα είναι νοπές έτσι ώστε να μην τσαλακωθούν. Πολύ σημαντικό tip, πάντα τις στεγνώνουμε μακριά από τον ήλιο για να μην ξεθοριάσουν. Τέλος, αν έχουμε επιλέξει τη σωστή κουρτίνα, την ξανακρεμάμε χωρίς να χρειάζεται σιδέρωμα και έχουμε ως αποτέλεσμα καθαρές και μοσχομυριστές κουρτίνες. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να μας ακολουθήσεις για περισσότερα tips και συμβουλές.